Δική σας ενημέρωση, πάμε να παρακολουθήσουμε ένα ακόμη επεισόδιο, το οποίο ετοιμάζει ο συνάδελφος και αρχισυντάκτης του Δελτίου Ειδήσεων Κυριάκος 56. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πιο κοινωνική επιχειρεί να γίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, ξοδεύοντας μεγάλα ποσά για τη στήριξη της ποιοτικής απασχόλησης, την εκπαίδευση, την κοινωνική ένταξη και την ίση πρόσβαση στην υγειονομική περίθαλψη. Πάμε να μάθουμε κάποια από τα μεγαλύτερα έργα που βρίσκονται σε εξέλιξη και εξυπηρετούν τους προαναφερθέντες στόχους. Και ευθύς αμέσως πάμε στο Βέλγιο, όπου εξυγχρονίζονται οι υπηρεσίες υγείας με ένα υπερσύγχρονο κέντρο ρομποτικής εκπαίδευσης. Σε αυτό τοπικές νεοσύστατες εταιρείες αλλά και εταιρείες παγκόσμιας τεχνολογίας μαζί με ιατρούς και φοιτητές πανεπιστημίων αναπτύσσουν νέες δεξιότητες στην επεμβατική χειρουργική με τη χρήση ρομποτικής τεχνολογίας. Οι ερευνητές του έργου Orsi Academy θεωρούν πως οι ρομποτικές τεχνολογίες βελτιώνουν τις πιθανότητες επιβίωσης και ανάρρωσης επειδή μειώνουν την επεμβατική φύση της χειρουργικής επέμβασης. Τα ρομποτικά χέρια φιλτράρουν τους κραδασμούς των χειρουργών, επιτρέποντας τους να εργάζονται για περισσότερο χρόνο. Οι επιπτώσεις του έργου εκτείνονται πολύ πέρα από τα σύνορα του Βελγίου. Η υγειονομική περίθαλψη βασίζεται στην ανάπτυξη προηγμένων ιατρικών τεχνολογιών για να κάνουν τις διαδικασίες γρηγορότερες και ασφαλέστερες. Η συνολική επένδυση τώρα για το έργο Orsi Academy ανέρχεται σχεδόν σε 16 εκατομμύρια ευρώ, με το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης της Ευρωπαϊκής Ένωσης να συνεισφέρει σχεδόν 6 εκατομμύρια. Και πάμε τώρα να δούμε ένα άλλο, πρωτοποριακό και αυτό, στην πόλη Οστράβα, στη Τσεχία. Έργο εκεί δημιουργήθηκε ένα πιλωτικό πρόγραμμα κοινωνικής στέγασης που προβλέπει για τους συμμετέχοντες ενοικιαστές να πληρώνουν το μισό κόστος του συνηθισμένου ενοικίου, παρακαλώ, στην περιοχή τους, αυτό και αν είναι καλό. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτού του έργου έχουν ανακαινιστεί 105 διαμερίσματα για οικογένειες στη φτωχή περιοχή της Μοραβίας Σιλεσίας. Οι ενοικιαστές εκεί που δεν μπορούν να αντέξουν οικονομικά ενίκια ή βρίσκονται σε κρίση, επιλέγονται ανάλογα με την ανάγκη και λαμβάνουν βοήθεια για να ξεπεράσουν τα προβλήματα. Μόλις μπουν σε ασφαλή αξιοπρεπή σπίτια, οι οικογένειες βρίσκουν ευκολότερη τη δουλειά τους, βλέπουν τα παιδιά τους, πηγαίνουν καλύτερα στο σχολείο εκείνα και γενικότερα βελτιώνεται η ποιότητα ζωής τους. Οι ενοικιαστές πληρώνουν ενοίκιο στην πόλη στο μισό του κόστους του συνηθισμένου ιδιωτικού ενοικίου για παρόμοια ακίνητα, με τις ανήπαντρες μητέρες να λαμβάνουν βαθμολογία μπόνους, καθώς είναι πιο πιθανό να ζουν σε κατοικίες ή καταφύγια χαμηλού επίπεδου. Το χαμηλό τους ενοίκιο επιστρέφει ως κέρδος στην πόλη. Στο όλο έργο παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο βεβαίως οι κοινωνικοί λειτουργοί, οι οποίοι βοηθούν στην αξιολόγηση του κοινωνικού σχεδιασμού και της υποστήριξης για κοινωνικά σπίτια, ενώ δημιουργούσαν συνδέσμους με μη κυβερνητικές οργανώσεις. Οι ερευνητές του έργου δήλωσαν ότι το νέο σύστημα στέγασης αποδίδει και βοηθά στην αποτελεσματική ένταξη φτωχών οικογενειών στην κοινωνία. Πρόσθεσαν ότι το σύστημα έχει σχεδιαστεί για να αυτοχρηματοδοτείται, καθώς το εισόδημα από ενοικία πληρώνει το κόστος των ανακαινήσεων και οι δαπάνες για ξενώνες μειώνονται. Η συνεχής συλλογή δεδομένων στα επηρεαζόμενα νοικοκυριά αναμένεται να βοηθήσει τους ερευνητές να εκτιμήσουν καλύτερα στο προσεχές μέλλον το μακροπρόθεσμο αντίκτυπο του έργου. Τώρα, η συνολική επένδυση για το έργο της Οστράβα ανέρχεται σε 540.000 ευρώ, με το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης να συνεισφέρει 459.000 ευρώ. Και τώρα θα πάμε σε κάτι εντελώς το διαφορετικό, κάτι το αξιέπαινο, στη Μούρθια της Ισπανίας. Ένα έργο που χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση στοχεύει στη στήριξη των γυναικών που είναι θύματα κακοποίησης λόγω φύλου και την παροχή κατάρτισης για να βελτιώσουν τις πιθανότητες να βρουν εργασία. Σύμφωνα με τους ερευνητές, πάνω από το 50% των συμμετεχόντων έχουν ήδη βρει θέσεις εργασίας και περίπου 223 γυναίκες λαμβάνουν εκπαίδευση κάθε χρόνο. Περίπου 3.300 γυναίκες στη Μούρθια έχουν παρακολουθήσει μέχρι τώρα το Περιφερειακό Δίκτυο Κέντρων Παρέμβασης Βίας με βάση το φύλο και εκδόθηκαν 1.761 εντολές προστασίας από τα δικαστήρια της Μούρθια το 2016.
Ταυτόχρονα, σύμφωνα με την Υπηρεσία Απασχόλησης και Κατάρτισης, το 2016 η γυναικεία ανεργία στην εν λόγω περιοχή άγγιζε το 30%, ενώ το ποσοστό για τους άντρες ήταν μόλις 20%. Το συμπέρασμα ήταν ότι η υψηλή ανεργία στην περιοχή είχε έντονη επίδραση στα θύματα βίας. Το έργο που χρηματοδοτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση δημιουργήθηκε για να ενδυναμώσει τα θύματα, παρέχοντάς τους δεξιότητες που χρειάζονται για να γίνουν ανταγωνιστικές στην αγορά εργασίας. Οι γυναίκες λαμβάνουν την απαραίτητη υποστήριξη και συμβουλευτική υπηρεσία όταν εισέρχονται στα κέντρα και ενθαρρύνονται να αναζητήσουν οικονομική ανεξαρτησία από τον σύντροφό τους βρίσκοντας δουλειά. Για κάθε γυναίκα υπάρχει σχέδιο βεβαίως προσαρμοσμένο στις περιστάσεις της, προκειμένου να προσδιορίσει τις ατομικές της ανάγκες και προκειμένου να δημιουργηθεί το κατάλληλο εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Επιπρόσθετα, οι γυναίκες θύματα λαμβάνουν επιχορηγήσεις για την κάλυψη παιδικής μέριμνας και μεταφοράς στα μαθήματα. Τα κέντρα τους βοηθούν και με την αίτησή τους για επιδόματα ανεργίας ή την διαχείριση άλλων προβλημάτων. Στο πλαίσιο του προγράμματος παρέχονται επίσης κίνητρα στις εταιρείες για να απασχολούν γυναίκες θύματα βίας. Η συνολική επένδυση για το συγκεκριμένο έργο, να πούμε ότι ανέρχεται στα 5.600.000 ευρώ, με το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης να συνεισφέρει 1.200.000 ευρώ. Κυρίες και κύριοι, αυτά είχαμε για σήμερα. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Κλείνουμε με το διαγωνισμό μας. Να είστε καλά. Πάρε μέρος στο διαγωνισμό κτίζοντας μια καλύτερη Ευρώπη και διεκδίκησε ένα ταξίδι σε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή φωτογραφικό εξοπλισμό της επιλογής σου. Ανάρτησε στο Instagram μια φωτογραφία από ένα πρόγραμμα που έχει συγχρηματοδοτηθεί από την πολιτική συνοχής. Κάνε tag τη σελίδα μας Building a Better Europe και χρησιμοποίησε το hashtag Building a Better Europe. Ένα παράδειγμα είναι Διεθνές Αεροδρόμιο Ρήγα στη Ρήγα. Περιμένουμε τη δική σου φωτογραφία.